Συννεφοπουλίπολη! Άκου Συννεφοπουλίπολη! Τα πουλιά φτιάχνουν δική τους πολιτεία. Διαβλέπω τεράστιο κίνδυνο. Έτσι που πάνε θα πάρουν τη θέση μας, τη θέση των θεών. Απαράδεκτο! Από την ώρα που άρχισε το χτίσιμο αυτής της πόλης και η ιδέα έγινε παντού γνωστή, η τσίκνα από τις θυσίες των ανθρώπων δεν φτάνει πια σε εμάς τους θεούς και έτσι πεινάμε πολύ. Η κοιλιά μου παίζει μαντολίνο. Ακόμη κι εγώ, ο ίδιος ο παντοδύναμος Δίας, πεινάω! Όμως αυτό δεν θα μείνει έτσι. Αν και η κοιλιά μου γουργουρίζει από την πείνα, εγώ είμαι ο αρχηγός όλων, θεών και ανθρώπων. Εμπρός λοιπόν, πρέπει να βρούμε λύση. Έκτακτο συμβούλιο των θεών!